Πανιερότατε, révérend père, Πανοσιολογιότατοι πατέρες, chers frères et sœurs dans le Christ, αγαπητοί αδελφοί και αδελφές εν Χριστώ, nous nous réjouissons χαιρόμαστε d'être avec vous ce soir που βρισκόμαστε μεταξύ σας απόψε et nous vous remercions de votre accueil και σας ευχαριστούμε για τη φιλοξενία σας et nous nous réjouissons de ce séjour à Chypre και αγαλόμαστε κατά τη διάρκεια αυτού του ταξιδιού μας στην Κύπρο, où nous avons pu visiter beaucoup de lieux saints όπου μπορέσαμε να επισκεφθούμε πολλούς αγίους τόπους. et c'est vraiment un réconfort spirituel. Και είναι αυτό για μας πνευματική παρηγοριά. Donc nous sommes en France. Εμείς λοιπόν βρισκόμαστε στη Le Γαλλία. monastère existe depuis une quinzaine d'années environ. Το μοναστήρι μας υπάρχει εδώ και 15 χρόνια τώρα. Et donc notre père spirituel, Ο πνευματικός μας πατέρας, le Guéranda ο Placide, γέροντας Πλακίδας, qui est devenu orthodoxe ο οποίος μεταστράφηκε προς την Ορθοδοξία il y a environ 25 ans. πριν από περίπου 25 χρόνια Donc c'est à travers les écrits des pères de l'Église και είναι διαμέσου των γραφωμένων των πατέρων της Εκκλησίας qu'il a beaucoup étudié, που είχε μελετήσει και αντρυφήσει πολύ. qu'il a compris que la vraie foi était dans l'Église orthodoxe Διαμέσου λοιπόν αυτών των κειμένων κατάλαβε και κατανόησε πως η αληθινή πίστη βρίσκεται στην Ορθοδοξία et sans regarder les choses, ce que ça lui coûterait d'une façon humaine, και χωρίς να κοιτάξει τι θα του κόστιζε ανθρωπίνως, il n'a pas hésité καθόλου δεν δίστασε à devenir orthodoxe, à embrasser la vraie foi. να γίνει Ορθόδοξος και να μεταστραφεί προς την αληθινή την πίστη. Et c'est comme ça qu'il nous a ouvert un chemin Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν μας άνοιξε το vers δρόμο l'orthodoxie προς την Ορθοδοξία et que nous avons pu, que beaucoup de personnes avec nous ont pu devenir orthodoxes. και που μπορέσαμε εμείς και πολλοί κόσμος μαζί μας να γίνουμε Ορθόδοξοι. C'est vrai que le contexte actuel en France Είναι αλήθεια πως το περιβάλλον σήμερα στη Γαλλία est malheureusement assez difficile sur le plan spirituel. είναι δυστυχώς στο πνευματικό το επίπεδο αρκετά δύσκολο. Les choses, l'Église catholique, Η Καθολική Εκκλησία, qui représente la majorité quand même des Français, η οποία αντιπροσωπεύει την πλειοψηφία μπορούμε να πούμε των Γάλλων, a perdu beaucoup de choses au niveau, le sens du dogme et de la spiritualité. έχει χάσει πραγματικά το νόημα του δόγματος και της πνευματικότητος, Et la pratique. επίσης και της πρακτικής. Donc nous sommes dans une situation d'athéisme en grande partie. Γι' αυτό λοιπόν και βρισκόμαστε, μπορούμε να πούμε, σε κατάσταση αθεϊσμού. Mais nous voyons Βλέπουμε όμως que les gens sont sensibles au témoignage de l'orthodoxie πως ο κόσμος είναι πολύ ευαίσθητος μπροστά σε αυτή τη μαρτυρία της Ορθοδοξίας et particulièrement à travers le témoignage vivant du monastère, d'un monastère. και ιδιαιτέρως διαμέσου αυτής της ζωντανής μαρτυρίας ενός μοναστηριού. Beaucoup de personnes viennent nous voir, Πολλοί κόσμος έρχεται και μας βλέπει. en fait des milliers de gens Μπορούμε να πούμε chaque année, χιλιάδες κόσμο κάθε χρόνο et pour nous connaître, pour voir ce que nous sommes. για να μας γνωρίσουν, να δούνε τι είμαστε. D'abord l'habit, notre habit qui n'est pas connu d'eux, Αρχικά αυτά που φοράμε, το ράσο, parce το que les οποίο δεν moines γνωρίζουμε. catholiques sont habillés différemment. Διότι οι μοναχοί καθολικοί είναι αλλιώτικα ντυμένοι. Et comme nous leur parlons de l'orthodoxie, Εμείς λοιπόν τους μιλάμε για την Ορθοδοξία, et nous leur offrons un petit café, τους κερνάμε ένα καφεδάκι et comme ça nous les mettons à l'aise. και με αυτόν τον τρόπο βρίσκονται στην άνεσή τους Et finalement, ils sont très touchés, και εν τέλει συγκινούνται πραγματικά. parce qu'ils sont dans une grande pauvreté spirituelle. Διότι οι ίδιοι έχουν
τόσο μεγάλη πνευματική πτωχία. Et c'est comme ça qu'en étant 15, Γι' αυτό λοιπόν, ενώ είμαστε 15 μοναχές, nous devons faire le travail au moins de 30 personnes. πρέπει να εκπληρώσουμε την εργασία τουλάχιστον 30 ανθρώπων. Mais nous ne sommes certainement pas les seuls dans cette situation. Όμως αυτό που είναι σίγουρο είναι το ότι δεν είμαστε οι μόνοι σε αυτή την Mais nous περίπτωση. sommes continuellement dépassés, bien sûr, par la tâche. Και βεβαίως συνέχεια μας ξεπερνάει αυτό το μεγάλο το έργο. Nous sommes un peu dans la situation peut-être de l'Église primitive. Ίσως βρισκόμαστε σε αυτή την κατάσταση της Εκκλησίας των πρώτων χριστιανικών χρόνων. Donc, qui est finalement, qui comporte ces grâces. Η κατάσταση η οποία έχει τις χάρις της, Puisque nous sommes à un commencement. εφόσον βρισκόμαστε σε ένα ξεκίνημα. Et, donc l'orthodoxie est venue en France Η Ορθοδοξία λοιπόν ήρθε στη Γαλλία il y a à peu près 70 ans, πριν από 70 χρόνια περίπου. après l'émigration russe et grecque, Μετά από τη Μικρασιάτικη καταστροφή και την Ρωσική Επανάσταση. qui ont fait des paroisses, Αυτοί λοιπόν οι Έλληνες και οι Ρώσοι avec les liturgies dans leur langue. δημιουργήσανε τις ενορίες τους, στις οποίες είχαν τη Θεία Λειτουργία στις δικές τους, τις ακολουθίες στις δικές τους γλώσσες. Mais finalement, assez vite, des Français s'y sont intéressés. Όμως εν τέλει οι Γάλλοι σύντομα ενδιαφέρθηκαν και τραβήχθηκαν προς την Ορθοδοξία. Et il y a eu assez tôt quelques paroisses en langue française. Και πολύ γρήγορα δημιουργήθηκαν και ενορίες γαλλόφωνες. C'est comme ça que les choses ont commencé. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν ξεκίνησαν τα πράγματα. Et petit à petit, une église de France se constitue finalement. Και σιγά σιγά λοιπόν καθιδρύεται η Γαλλική Ορθόδοξη Εκκλησία. Bien sûr, à cause de cette situation particulière, il y a différentes juridictions qui sont présentes. Βεβαίως, λόγω αυτής της ιδιαίτερης καταστάσεως, πολλές εκκλησίες είναι παρούσες. Mais il y a un collège maintenant des différents évêques, Τώρα une όμως assemblée. υπάρχει μία σύναξη των διαφόρων επισκόπων Et c'est certainement les prémices d'une église locale. και αυτό μπορούμε να πούμε ότι είναι η αρχή μιας τοπικής εκκλησίας. Et juste un dernier mot pour ne pas vous fatiguer. Και κάτι ακόμη μικρό για να μην σας κουράζουμε. Pour vous dire que cette expérience de la foi orthodoxe pour nous, Για να σας πούμε πως αυτή η εμπειρία της Ορθόδοξης πίστεως για μας, qui ne sommes pas nés finalement dans l'orthodoxie, εμείς που δεν γεννηθήκαμε στην Ορθοδοξία, c'est vraiment une expérience extraordinaire. είναι μια εξαιρετική εμπειρία. Parce que nous avons conscience Διότι συνειδητοποιούμε pleinement πλήρως d'avoir trouvé la vérité. πως έχουμε βρει την αλήθεια. Et nous expérimentons ces choses-là très concrètement. Και αυτό το πράγμα το νιώθουμε έτσι με πολύ πραγματικό τρόπο. Je dirais quotidiennement. Μπορώ να πω καθημερινώς. La plénitude Το πλήρωμα, de la révélation qui se trouve dans l'Église αυτά που μας έχει ανακαλύψει η Εκκλησία. et finalement les conséquences que ça a pour notre vie. Επίσης και τις συνέπειες που υπάρχουν στη ζωή μας. Et donc, oui, les conséquences que ça a pour notre vie. Et que c'est vraiment une très grande chance. Είναι αυτό για μας πολύ μεγάλη οικονομία του Θεού. Cette chose-là nous réjouit vraiment chaque jour. Αυτό μας χαροποιεί καθημερινά. Et je pense que les difficultés dans lesquelles nous sommes Και πιστεύω πως οι δυσκολίες τις οποίες βρισκόμαστε ne comptent pas beaucoup δεν μετράνε πολύ à côté de cette grâce μπροστά σε αυτή τη χάρη et cette joie και σε αυτή τη χαρά d'avoir trouvé la vérité που έχουμε βρει την et de αλήθεια le vivre de tout son être και το ότι αυτό το ζούμε
με όλη μας την ύπαρξη, comme nous le chantons dans les exapostillaires de la Nativité du Christ. όπως αυτό ψάλουμε και στο εξαποστηλάριο των Χριστουγέννων. Finalement, nous aussi, nous le chantons de toutes sortes de façons. Και εμείς λοιπόν εν τέλει το ψάλουμε καθημερινά με κάθε τρόπο διαφορετικό Et nous rendons grâce à Dieu d'avoir été jugés dignes. και δοξολογούμε το Θεό που μας αξίωσε. Et c'est naturel de transmettre cette chose, Και cette joie. αυτό το πράγμα με μεγάλη φυσιολογικότητα το μεταδίδουμε. Finalement, c'est assez simple. Είναι εν τέλει πολύ απλό. Voilà. De David. Dis-le. Θα σας ψάλουμε τον ψαλμό 137 του Δαβίδα. Souviens